Γεια χαρά, το όνομά μου είναι Phyllis. Ζω στο Λονδίνο και εργάζομαι εδώ και 30 χρόνια ως make-up artist. Θα σας δείξω πώς χρησιμοποιώ εγώ τα νέα LR make-up προϊόντα. Στο LR Deluxe πρόκειται για επαγγελματικά make-up looks που σας μεταφέρουν σε ένα άλλο κόσμο. Ένα τέλειο make-up αρχίζει με μια πρώτη επίστρωση των βασικών προϊόντων. Στο καθαρισμένο πρόσωπο αλήφω μετά την περιποίηση μέρα στο Ripple Filler. Κατά αυτόν τον τρόπο μειώνονται οπτικά οι βαθιές ρητίδες και οι δερματικές ανομαλίες. Μετά ακολουθεί το Luminous Primer. Κουνήστε το προϊόν δυνατά και απλώστε ομοιόμορφα στο πρόσωπο μία ποσότητα στο μέγεθος ενός φουντουκιού. Χρησιμοποιήστε καλύτερα το πινέλο του make-up. Αρχίστε από το μέτωπο και τη μύτη ελαφρά και συνεχίστε στο πρόσωπο. Τώρα ψάχνω το ταιριαστό χρώμα για το make-up. Διαλέγω δύο χρώματα που ταιριάζουν πιο πολύ στο φυσικό χρώμα της επιδερμίδας. Τα δοκιμάζω προς το λαιμό. Λίγη υπομονή, τα χρώματα προσαρμόζονται στο χρώμα της επιδερμίδας. Αποφασίζω για το φυσικότερο χρώμα. Τώρα ήρθε η στιγμή να βάλουμε την πέρτα κτενίσματος. Παίρνετε το make-up με το make-up πινέλο και το απλώνετε ομοιόμορφα από το κέντρο του προσώπου προς τα άκρα. Προσέξτε όμως το άπλωμα προς το λαιμό να είναι αχνό. Απλώστε το highlighter κάτω από τα μάτια, πάνω από τα μάτια και στα χείλια σε τύπο V. Κάτι σημαντικό, βάλτε με το μικρό δάχτυλο μαλακά σαπινέλιες. Βάλτε μόνο το eyeshadow και το lip base στο βλέφαρο και στα χείλια και επεξεργαστείτε το με τα άκρα των δαχτύλων. Βάλτε τα φρύδια σε φόρμα με το Gel Eyebrow Gel. Η αποτελεσματική πούδρα είναι το μυστικό των αστέρων του Hollywood. Multicolor είναι η ιδανική σταθεροποίηση για κάθε μέρα. Βουτήξτε το πινέλο ελαφρά και στα τρία χρώματα και μετά χτυπήστε το για λίγο. Μετά πουδράρετε το πρόσωπο αρχίζοντας από το κέντρο ομοιόμορφα. Το look Velvet Vintage περιλαμβάνει άφθονες αποχρώσεις λιλά και χρυσού. Το χρυσό το βάζω γενναιόδωρα με το επίπεδο πινέλο ματιών στο κινητό βλέφαρο. Τη σκούρα απόχρωση δαμασκηνιού την περνάω με το στρογγυλό πινέλο στη ρητίδα του βλεφάρου. Αυτό χαρίζει στο μάτι περίγραμμα και βάθος. Το ανοιχτό λιλά τονίζει το κάτω βλέφαρο. Βάψτε το επίσης με το στρογγυλό πινέλο. Το ροζ το βάζω άμεσα κάτω από τα φρύδια. Η συμβουλή μου: στο εσωτερικό του κάτω άκρο του βλεφάρου μεγαλώνει τα μάτια περισσότερο. Με το metallic eyeliner τραβάω γραμμή στο άνω βλέφαρο. Για πιο εντατικά αποτελέσματα λάμψης μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όλα τα deluxe χρώματα για σκιά ματιών. Τελικά πάρτε λίγο χρυσό με το υγρό πινέλο και επαλείψτε πολύ λεπτά στο κάτω βλέφαρο. Η σωστή προετοιμασία είναι το μυστικό για τέλειες βλεφαρίδες. Το Les Booster κάνει τις βλεφαρίδες πιο χοντρές και κρατούν καλύτερα το χρώμα. Βάψτε τις βλεφαρίδες σαν μια μάσκαρα με μικρές κινήσεις και αφήστε να στεγνώσουν. Μετά περάστε τη μάσκαρα επίσης με μικρές κινήσεις. Η συμβουλή μου: σηκώστε το μάτι με το ξύλο του πινέλου. Αυτό διευκολύνει το βάψιμο.
Με το συνδυασμό lip liner και κραγιόν τονίζεται τέλεια το περίγραμμα των χειλιών. Με το lip liner διορθώνω τις δερματικές ανομαλίες και ζωγραφίζω το περίγραμμα. Με το πινέλο χειλιών απλώνω χρώμα στα χείλια αρχίζοντας από το κέντρο. Το lip gloss μεγαλώνει οπτικά το μέγεθος των χειλιών και τους χαρίζει μια τρισδιάστατη λάμψη. Τελικά δίνω στο πρόσωπο το σωστό περίγραμμα με το Glamorous Blush. Τινάξτε ελαφρά το πινέλο και αρχίστε πλάγια στο επάνω μέρος της παρείας και βάψτε σε μορφή μικρού τόξου ελαφρά προς τα εμπρός. Η Hollywood Powder Banana είναι ένας τέλειος απαλός ζωγράφος. Ως τελευταία επίστρωση φροντίζει για αχνά όρια και λία επιδερμίδα. Τώρα είναι το Deluxe Make-up σας τέλειο.